πιο φωτεινή περίοδος του χρόνου. Ένα Αγρίνιο φωτεινό, γιορτινό, χαρούμενο. Στήσαμε μια χριστουγεννιάτικη πόλη μέσα στην πόλη μας. Ένας μήνας εκδηλώσεων με φορείς, συλλόγους, σχολεία του Δήμου Αγρινίου. Χριστουγεννιάτικες ταινίες, συναυλίες, θεατρικές παραστάσεις, πολλές φιλανθρωπικές εκδηλώσεις. Όταν θα δείτε πραγματικά το πρόγραμμα, εγώ όταν το είδα ενθουσιάστηκα, γιατί είναι πάρα πολλές εκδηλώσεις. Εγώ θα σταθώ επιγραμματικά σε 2-3 σημαντικά σημεία, όπως είναι το πρώτο το Σάββατο στις 7 του μήνα, το Σάββατο 7 του μήνα, σωστά το είπα, στις 7 το απόγευμα, ανάβουμε το χριστουγεννιώτικο δέντρο, μπορεί να γίνει και 7.30, είπαμε ο καιρός ανάλογα, γιατί προβλέπεται όλες τις επόμενες μέρες βροχή. Ταυτόχρονα όμως, την τη μέρα έχουμε και επίσης μας Open Night και ευχαριστούμε τον Σύλλογο Επαγγελματιών και Εφόρων που επιτέλους στην πόλη μας ανοίγουμε το Σάββατο το απόγευμα από τις 6 έως τις 10, γιατί τελικά κάποιες φορές, εγώ το ζητάω χρόνια, έφτασε έστω και στον 11ο χρόνο να καταφέρουμε να το κάνουμε. Και θέλω να το πω γιατί πραγματικά κάποιοι θέλουν το Αγρίνιο να είναι μουντό, γκρίζο και μέσα στη μιζέρια. Εμείς δεν είμαστε έτσι. Θέλουμε το Αγρίνιο φωτεινό, χαρούμενο, θέλουμε το Αγρίνιο με εξωστρέφεια. Και πραγματικά είναι όχι όραμα, είναι στόχος μας, είναι ζητούμενο και είναι ζητούμενο της κοινωνίας. Και δεν μπορεί 4-5 που κατά τη γνώμη μου έχουν καταντήσει ως και γραφικοί να προσπαθούν να κρατούν το Αγρίνιο σε αυτή τη μιζέρια. Συνεχίζουμε λοιπόν. Σάββατο 21 και 28 Δεκεμβρίου. 4ο Street Music Festival με τις μπάντες μας που πέρυσι το κάναμε για πρώτη χρονιά και είχε εξαιρετική επιτυχία. Πρωί και απόγευμα με σκοπό πάντα φιλανθρωπικό για τα ειδικά σχολεία της πόλης μας. Κυριακή 29 Δεκεμβρίου, έκτο Σανταράν για τα ειδικά πάλι δημοτικά σχολεία. Επικεντρώσαμε φέτος πραγματικά την προσπάθεια, γιατί τα Χριστούγεννα είναι αγάπη, είναι φιλανθρωπία. Και στοχεύσαμε φέτος ότι σε αυτές τις εκδηλώσεις τις περισσότερες τα χρήματα θα πάνε για τα ειδικά μας σχολεία. Και βέβαια τη Δευτέρα 30 Δεκεμβρίου συναυλία με Ζώσεφιν, Αλκατράζ και πιστεύω ότι πραγματικά θα είναι μια εξαιρετική συναυλία Θεού και καιρού επιτρέποντος, γιατί είναι πολύ νεανική και πλέον το έχει αποδεχτεί ο κόσμος. Θυμάμαι την πρώτη χρονιά όταν ξεκινήσαμε να στολίζουμε το Αγρίνιο, να το φωτίζουμε, τις γνωστές γκρίνες. Όταν αρχίσαμε να φέρουμε κάποιους καλλιτέχνες, πάλι τις γνωστές γκρίνες. Ο Δήμος Αγρινιού είναι ένας μεγάλος δήμος. Και φέτος γίνονται εκδηλώσεις σε γειτονιές πολλές της πόλης, σε όλα μας τα χωριά, παντού. Και είναι κάτι το οποίο το οφείλουν στους δημότες. Όπως οφείλουμε και να ενισχύουμε και την κοινωνική μας χρονιά, φέτος τα ποσά για την κοινωνική χρονιά είναι ακόμα περισσότερα, ακόμα μεγαλύτερα. Δεν κάνουμε εκπτώσεις, κάνουμε εκπτώσεις μόνο στα μη απαραίτητα. Μόνο στα μη απαραίτητα. Και έχουμε καταφέρει όλα αυτά τα χρόνια και έναν υγιή Δήμο και να μπορούμε να προσφέρουμε και χαρά και τρόφιμα και οτιδήποτε χρειάζεται ο Δημότης μας. Και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Πιστέψτε με, τα έχουμε μετρήσει κιόλας. Η ευχαρίστηση του κόσμου είναι τεράστια και το έχει ανάγκη. Έχει ανάγκη να ζήσει μέρες γιορτινές, να ζήσει μέρες χαρούμενες, με γεμάτα τραπέζια, με πολλαπλές εκδηλώσεις, με περπάτημα στους δρόμους, σε μια πόλη, σε ένα Δήμο γεμάτο χαρά και ευλογία Θεού. Καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά σε όλους. Ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες της υπηρεσίας του Δήμου. Βλέπετε δίπλα μας είναι ο πολιτισμός, η αυτοεπιστασία, ο ηλεκτροφωτισμός, η Δημοτική Αστυνομία, ο Σύλλογος Επιχειρηματιών, ο Εθελοντισμός,
πραγματικά και εμπόρων, ο Σύλλογος, ο εθελοντισμός, όλοι προσφέρουν. Όλοι συνεισφέρουν σε αυτή τη μεγάλη γιορτή. Και πραγματικά για να γίνει το Αγρίνιο τόσο φωτεινό και λαμπερό, να γίνουν όλες αυτές τις εκδηλώσεις, έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη και σπουδαία δουλειά. Και επίσης, κάτι που θέλω να πω, είμαστε ανοιχτοί σε προτάσεις. Δεν λέμε ότι εμείς τα ξέρουμε όλα ή έχουμε κάνει τις καλύτερες των εκδηλώσεων. Ας έρθουν οι δημότες μας, ας έρθουν οι φορείς να προτείνουν και άλλα πράγματα να κάνουμε. Εμείς είμαστε ανοιχτοί στους πολίτες, είμαστε ανοιχτοί στην κοινωνία. Θέλουμε να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν καλύτερο για τον τόπο μας και τους ανθρώπους.